τώρα τα νυχτερινά. Και τώρα τα νυχτερινά γεγονότα του Σταρ με τη Μαρία Τζατζαλή. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μεγάλη πυρκαγιά ξέσπασε σε Πευκοδάσος λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι στην περιοχή Αγίου Βασιλείου στο Καπαρέλι του Δήμου Πλατεών, στον Κιθερό Ναβιωτίας. Την επιχείρηση συντόνιζε μέχρι αργά το βράδυ ο ίδιος ο αρχηγός Ανδρέας Κόης. Στην κατάσβεση της φωτιάς συμμετείχαν 17 οχήματα, 2 πεζοπόρα τμήματα, 2 καναντέρ και 3 ελικόπτερα Έριξον. Η φωτιά ξέσπασε για άγνωστο λόγο μέχρι στιγμής και κατέκαψε μεγάλη έκταση με πεύκα, ενώ δεν απειλήθηκαν σπίτια. Από κόσκινο αναμένεται να περάσουν 12.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δεν έχουν αποδώσει το ΦΠΑ για το πρώτο τρίμηνο του 2006, σύμφωνα με κυριακάτικα δημοσιεύματα. Παράλληλα, το Υπουργείο Οικονομικών προωθεί και την αναδιοργάνωση του Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος, με τους εμπόρους της Λιβαδιάς να δηλώνουν ότι ήδη βρίσκονται σε δύσκολη θέση, και όλα αυτά λίγες μόνο εβδομάδες πριν την έναρξη των θερινών εκτόσεων. Τα προβλήματα των σπουδαστών του Πανεπιστημίου Στερεάς τέθηκαν σήμερα επιτάπητος στο Νομαρχιακό Μέγαρο Φθιώτιδας, παρουσία του Προεδρείου των Φοιτητών. Ο Νομάρχης Αθανάσιος Χιμάρας πρότεινε εναλλακτικές λύσεις στις λειτουργικές ανάγκες τους και δήλωσε ότι αναμένει την Διοικούσα Επιτροπή να έρθει να παραλάβει την χωροταξική μελέτη για την ανέγερση της Πανεπιστημίου Πόλης. Το όνομα και το έμβλημα του συνδυασμού του ανακοίνωσε σε συνέντευξη τύπου ο υποψήφιος δήμαρχος Λιβαδιάς, Λουκάς Ανέστης, ενώ ανακοίνωσε και τους πρώτους 11 συνεργάτες του. Ο κύριος Ανέστης εκτιμά ότι οι πολίτες σε αυτές τις δημοτικές εκλογές δεν θα ψηφίσουν με κομματικά κριτήρια, ενώ το μήνυμα του συνδυασμού του είναι ότι το μέλλον της Λιβαδιάς είναι υπόθεση όλων. Και το όνομα αυτού: Συμμαχία Πολιτών για Ισχυρή Λιβαδιά. Ο υποψήφιος δήμαρχος Λιβαδιάς, Λουκάς Ανέστης, κατέθεσε σε συνέντευξη τύπου το όνομα και το έμβλημα του συνδυασμού του, καθώς και τους πρώτους συνεργάτες του. Έμβλημα του συνδυασμού μας είναι το γεφύρι της Λιβαδιάς και το κάστρο της. Περίφημα ιστορικά μνημεία και τα δύο, και με βαθύ συμβολισμό το καθένα τους. Το κάστρο συμβολίζει τη δύναμη και την ισχύ, ενώ το γεφύρι το άνοιγμα του συνδυασμού σε όλους τους πολιτικούς χώρους. Πιστεύω ότι οι πολίτες της Λιβαδιάς δεν θα επιλέξουν τον νέο δήμαρχό τους με κομματικά κριτήρια. Αντίθετα, πιστεύω ότι θα κάνουν την επιλογή τους με άλλα εντελώς διαφορετικά κριτήρια. Παρά το γεγονός ότι ο κύριος Ανέστης είναι ο εκλεκτός της Νέας Δημοκρατίας στον Δήμο της Λιβαδιάς, η πεποίθησή του είναι ότι οι εκλογές πρέπει να αποτελέσουν μάχη για την αυτοδιοίκηση. Η Λιβαδιά έχει τώρα περισσότερο από κάθε άλλη φορά ανάγκη από την ενότητα όλων των πολιτών της. Ο κύριος Ανέστης δεσμεύτηκε για τη συμμετοχική διαδικασία στην λειτουργία του Δήμου και την ενεργό συμμετοχή των πολιτών σε αποφάσεις για σοβαρά ζητήματα που απασχολούν την πόλη μέσα από την διενέργεια τοπικών δημοψηφισμάτων. Ο συνδυασμός μας με αυτή την ονομασία θέλει να στείλει και ένα άλλο ακόμη μήνυμα στους πολίτες. Το μήνυμα ότι το μέλλον της Λιβαδιάς είναι υπόθεση όλων μας. Παράλληλα, ανακοίνωσε τα 11 πρώτα μέλη του συνδυασμού του. Ανέστης Νικόλαος, υποστράτηγος εν αποστρατεία. Δήμου Παναγιώτης, υπάλληλος της ΣΝΑΒ, νομαρχιακός σύμβουλος στο Νομαρχιακό Συμβούλιο Βιωτίας. Διαμαντόπουλος Χρήστος, προϊστάμενος Δημόσιας Οικονομικής Υπηρεσίας Λιβαδιάς, οικονομολόγος. Μακρύς Βασίλειος, βιοτέχνης, γενικός γραμματέας του Σωματείου Πολυτέκνων Επαρχίας Λιβαδιάς. Μπαλτσιώτη Γιούλα, υπάλληλος της ΝΑΒ, προγραμματίστρια. Μπίνιος Λουκάς, δικηγόρος, πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Λιβαδιάς και πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Λιβαδιάς. Μωραΐτης Σεραφείμ, μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Λιβαδιάς, πρώην Γενικός Γραμματέας του Δικηγορικού Συλλόγου Λιβαδιάς.
Ορκόπουλος Αθανάσιος, καθηγητής φυσικής αγωγής, μέλος, το δραστηριότερο μάλιστα, του Αθλητικού Οργανισμού Λιβαδιάς. Πανουριάς Νικόλαος, οικονομολόγος ασφαλιστής. Πρασούλα Κρεμίδα Έλσα, προϊσταμένη των διοικητικών υπηρεσιών του ΙΚΑ Λιβαδιάς. Και Σωτηρόπουλος Αθανάσιος, έμπορος καυσίμων. Ο κ. Σωτηρόπουλος είναι και ταμείας του Διοικητικού Συμβουλίου στον Ερασιτέχνη Λεβαδιακό. Ενός ανεξάρτητου υπερκομματικού συνδυασμού με ευπρόσδεκτη οποιαδήποτε στήριξη επιθυμεί να ηγηθεί ο πανεπιστημιακός Γιάννης Τσιτσιπής, διεκδικώντας τον Δήμο της Αμφίκλειας. Την απόφαση του έκανε γνωστή στους συμπολίτες του, τονίζοντας ότι η Δημοτική Αρχή πρέπει να έχει όραμα σε βάθος 15 ετίας, ενώ παράλληλα επέφθηνε κάλεσμα και στο γιατρό Θεόδωρο Ντούρο να συμμετάσχει στην ανεξάρτητη αυτή προσπάθεια. Σε 1,5 χρόνο αναμένεται η ολοκλήρωση του κλειστού κολυμβητηρίου Λαμίας. Σήμερα στην αίθουσα της Οδού Ενιάνων έγινε η επίσημη παρουσίαση της μελέτης, παρουσία όλων των εμπλεκομένων φορέων στον τομέα της κολύμβησης του Δημάρχου Λαμίας και των υπευθύνων μηχανικών. Η θεμελίωση του αναμένεται να γίνει τον επόμενο μήνα. Το βεβαρημένο παρελθόν της αναδόχου εταιρείας προβληματίζει έντονα τον υποψήφιο δήμαρχο Φώτη Σερέτη για το μέλλον του έργου. Όπως εξηγεί στο Σταρ, η ίδια εταιρεία είχε αναλάβει στο παρελθόν το νοσοκομείο Λαμίας και κηρύχθηκε έκπτωτη, όπως και την παράκαμψη γραβιάς που έχει στοιχειώσει. Οι παραλίες της Αρκίτσας δεν έχουν εξασφαλίσει γαλάζιες σημαίες, ωστόσο τις τελευταίες ημέρες έχουν αναρτηθεί. Το γεγονός αυτό σχολιάστηκε αρνητικά, με αποτέλεσμα σήμερα ο Δήμαρχος Κώστας Πάσας να απαντήσει μέσα από το Σταρ. Η διαδικασία ένταξης στο πρόγραμμα, λέει, λήγει στις 30 Ιουνίου. Μέχρι τότε θα έχουν γίνει όλες οι ενέργειες ώστε η αρμόδια επιτροπή να συνενέσει στην χορήγηση των γαλάζιων σημαίων. Το μεγάλο πρόβλημα της έλλειψης μονάδων εντατικής θεραπείας στα νοσοκομεία της περιφέρειας καταδεικνύει εκ νέου με ερώτησή του ο βουλευτής Εύβοιας κ. Πιπεριάς από Βουλής. Μετά την κατάληξη ασθενού στο νοσοκομείο Χαλκίδας, καθώς η έβρεση διαθέσιμης μονάδας δεν κατέστη δυνατή και το ΕΚΑΒ δεν κατάφερε να ολοκληρώσει την αποστολή του. Ο Υφυπουργός Υγείας κ. Γιαννόπουλος διαψεύδει τους ισχυρισμούς του κ. Πιπεριά για αδράνεια του ΕΚΑΒ, αλλά αποφεύγει επιμελώς, όπως και το γραφείο τύπου του ΕΚΑΒ, να τοποθετηθεί στην απουσία των μονάδων εντατικής θεραπεία στην περιφέρεια. Ο πρώτος τόμος του βιβλίου του Μητροπολίτη Θηβών και Λεβαδίας Ιερώνυμου με τίτλο «Η Χριστιανική Βιωτεία» παρουσιάστηκε στο Συνεδριακό Κέντρο της Κρίας. Την παρουσίαση ανέλαβαν ο νομάρχης Βιωτίας Κλέαρχος Περγαντάς και ο δήμαρχος και υποψήφιος νομάρχης Αριστίδης Ρούσαρης. Ένα έργο με εξαιρετική πλοκή και δυνατούς χαρακτήρες ανεβάζει αυτό το καλοκαίρι το Διπεθέ Ρούμελης. Πρόκειται για την κωμωδία του Ben Johnson Volpone. Γνωστοί ηθοποιοί λαμβάνουν μέρος με τον Γιώργο Κιμούλη σε πρωταγωνιστικό ρόλο να έχει κάνει την μετάφραση και την σκηνοθεσία του έργου. Δεν ξέρω. Πάμε κανονικά άμα προλαβαίνουμε. Σε κινήσεις ουσιαστικές αλλά και που προκαλούν πάταγο, προβαίνει ο Γυμναστικός Σύλλογος Λαμία εν ώψη της νέας αγωνιστικής περίοδου στην Α1 Βόλη. Η ομάδα της Λαμίας ολοκλήρωσε 2 σπουδαίες μεταγραφές. Ο λόγος για τον εξαιρετικά ταλαντούχο ακραίο Ιουγκοσλάβο Κοβάσεβιτς, ενώ έχει στα χέρια της και το συμβόλαιο του Βούλγαρου διαγώνιου Μπαρούτοφ. Παράλληλα, βρίσκεται σε καλό δρόμο για την απόκτηση του Αμερικάνου Λίμπερου Μουνιώθ και του ακραίου Κυριακίδη από τον ΠΑΟΚ. Με την περσινή εξαιρετική πορεία του στην Α1 Βόλεϊ Ανδρών, στην πρώτη παρουσία στην ιστορία του στη μεγάλη κατηγορία του αθλήματος, ο Γυμναστικός Σύλλογος Λαμία δημιούργησε προσδοκίες για κάτι το καλύτερο στο φιλάθλιο κόσμο της πόλης. Νίκες όπως αυτή με τον Ολυμπιακό οδήγησαν τον κόσμο να κάνει σκέψεις για κάτι ακόμη καλύτερο τη νέα σεζόν και να σκέφτεται ακόμα και έξοδο στην Ευρώπη. Η διοίκηση της ομάδος διατηρεί χαμηλούς τόνους και μιλά με έργα. Μετά την απόκτηση των Κρέτση και Παπαθωμόπουλου από τον Πανερυθραϊκό, ο Γυμναστικός Σύλλογος Λαμία πραγματοποίησε 2 κινήσεις τόσο ουσίας αλλά και εντυπωσιασμού. Η ομάδα της Λαμίας ολοκλήρωσε τις μεταγραφές 2 εξαιρετικών ξένων αθλητών. Του 23χρονου ακραίου ύψους 1,94 διεθνή με τη Σερβία, Νικολάη Κοβάσεβιτς, που πέρσι αγωνιζόταν στον Ερυθρό Αστέρα και αποτελεί μέλος της Εθνικής από πέρυσι, καθώς και του Βούλγαρου 28χρονου διαγώνιου ύψους 2,4 και 60 φορές διεθνή Ιβάιλοφ Μπαρούτοφ, που ξεκίνησε την καριέρα του από την Τσεσικά Σόφιας και αγωνιζόταν με εξαιρετικές επιδόσεις για 3 χρόνια στην τουρκική Αρκάς.
Κατά τα άλλα, τα διαδικαστικά απομένουν για να ολοκληρωθεί η μεταγραφή του 23χρονου ύψους 1,90 Αμερικάνου λίμπερο Πολ Μουνιώθ, ενώ σε καλό δρόμο βρίσκονται και οι περιπτώσεις του ακραίου Κυριακίδη και του Παπάζογλου από ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό αντίστοιχα. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα τελευταία γεγονότα της ημέρας. Ακολουθεί η πρόγνωση του αυριανού καιρού, τα νέα από το χρηματιστήριο και στη συνέχεια ξένη ταινία. Επόμενη ενημέρωσή σας είναι στις 8 το πρωί με τον Σπύρο Καρανάσιο. Καλή σας νύχτα.